ξανάρθει εδώ. Ναι, πρώτη φορά ερχόμαστε. Να έρθουν και άλλοι σύλλογοι. Αυτά. Κάνα περάσαμε. Τα πάντα. Τα πάντα. Έχει έλκυτρα σκις, μηχανοκίνητα, snowmobile, σαλέ, τα πάντα. Είναι όλα πολύ οργανωμένα και πάρα πολύ καλά. Μισό λεπτό να αλλάξω εγώ. Μην κουνιέσαι ρε μαλάκα κι εσύ. Κάνει άστο, φύγει από πίσω. Εκεί μην το κουνάει ο άλλος. Πάμε. Γιαννάκος Δημήτρης λέγομαι. Είμαι σεραίος. Χρόνια στο Λαγιά έρχομαι και ξέρω πως είναι το σημαντικό. Είμαι και αντιπρόεδρος του Smart Club Βορείου Ελλάδος και μετά από πρόσκληση και από μένα είπαμε τα παιδιά να κανονίσουμε μια εκδρομή να φύγουμε με τα Smart, γιατί κάνουμε και συχνά εκδρομές. Οπότε τους είχα πει ότι είναι ωραίο το χιονοδρομικό, έχουμε φανταστικό δάσος. Τους άρεσε πάρα πολύ, περίμενα να τους αρέσει, γιατί δεν ήμουνα σίγουρος γιατί ξέρω τι προϊόν έχουμε εδώ πέρα. Τους άρεσε πάρα πολύ, δεν είχαμε κανένα πρόβλημα που βάλουμε τον δρόμο, αν και είχαμε πάρα πολύ μεγάλες αυτοσιτές και συνεχιζόταν μέχρι αργά το βράδυ και την περιμένουμε μάλλον και σήμερα. Όλα δουλεύσαν άψογα, τα αυτοκίνητα δεν είχαν κανένα πρόβλημα, αν και μικρά και ορισμένα δεν παίρνουν και αλυσίδες, δυστυχώς. Αυτά, όλα καλά, τέλεια. Περάσαμε πολύ ωραία, τους ξαναπεριμένουμε. Έχεις τα πιτσιρίκια εδώ.